βγω από αυτή τη φυλακή. Κανείς δεν θα με περιμένει. Οι δρόμοι θα είναι αδιανοί κι η πολιτεία μου πιο ξένη. Τα καφενεία όλα κλειστά κι οι φίλοι μου ξένοι τεμένοι. Αέρας θα με παρασέρνει κι αν βγω από αυτή τη φυλακή. Κι ο ήλιος θα αποκοιμηθεί μες στα ερήπια της Ολυνθού. Θα μοιάζουν πράγματα του μύθου. Οι φίλοι μου και οι εχθροί μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Οι ρητόρες κι οι λοποδίτες, ζητιάνοι έτερες και προφήτες, μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Και σήμερα από τη συχνότητα της Airtopen στο 106,7 και στο www.airtopen.com κοντά σας με την εκπομπή On the Third Day. Μπροστά στην πύλη θα σταθώ με τις κουβέρτες στη μασκαλή κι αργοκούνοντας το κεφάλι θα χαιρετήσω το φρουρό. Χωρίς βουλή, χωρίς Θεό, σαν βασιλιάς, σαν αρχαιοδράμα, θα πω τη λέξη και το γράμμα μπροστά στην πύλη θα σταθώ. Στην επιμέλεια του ήχου ο Βαγγέλης Μπίσπας και στο μικρόφωνο ο Γιώργος Μουργής. Τα τηλέφωνα επικοινωνίας μας είναι το 210-629-09 και 210-629-10. Στα μηνύματά σας απαντάμε αφού γράψετε τον αριθμό 1, το ελληνικό γράμμα π, κενό, στέλνετε το μήνυμά σας με αποστολή στο 54045 και χρέωση 0,25 του ευρώ. Να σας καλησπερίσω λοιπόν από το μικρόφωνο και να κάνω ένα πολύ μικρό σχόλιο σε σχέση με το μαύρο που κάποιοι προσπάθησαν εχθές να ρίξουν στην Airtopen, μιας και έχετε ακούσει από το πρωί πολλούς καλεσμένους και συνεργάτες και συναδέλφους εδώ από το σταθμό, μόνο με μια φράση. Τελικά εκείνο το ψυχή βαθιά που ακούσαμε εκείνο το βράδυ δεν είχε την ίδια σημασία για όλους μας. Να καλησπερίσω και τους καλεσμένους μου, δύο παιδιά, δύο νέους ανθρώπους από την Πρωτοβουλία για τα Δικαιώματα των Κρατουμένων, την Άντζελα Ιωαννίδου και το Στέλιο Μπαζίγο. Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Θα ξεκινήσω, θα πάμε κατευθείαν στα βαθιά γιατί ο χρόνος πραγματικά πιέζει, έχουμε να πούμε πολλά πράγματα. Και θα ξεκινήσω, Άντζελα, από σένα να μου πεις, σε παρακαλώ, τι είναι αυτή η πρωτοβουλία, ποια ανάγκη δημιούργησε αυτή τη συλλογικότητα και ποιος είναι ο σκοπός της τελικά. Καλησπέρα και ευχαριστούμε για αυτή την πρόσκληση καταρχήν. Η πρωτοβουλία δημιουργήθηκε το 2006
το έναυσμα, ας πούμε, ήταν ένα περιστατικό που έγινε στο κελί 80 στον Κορυδαλό τότε, όπου κάηκαν 4 κρατούμενοι. Τότε δημιουργήθηκε, κάποιοι άνθρωποι βρήκαν ότι υπάρχει κενό στην υπεράσπιση των δικαιωμάτων και ίδρυσαν αυτή την πρωτοβουλία. Η πρωτοβουλία είναι μια συλλογικότητα από ανθρώπους από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους, και αυτό είναι και το στίχημα, να μπορέσουμε να βρεθούμε όλοι μαζί για ένα κοινό στόχο, ο οποίος είναι να βγάλουμε προς τα έξω, να είμαστε η φωνή των κρατουμένων, των ανθρώπων αυτών που είναι έγκλειστοι και δεν μπορούν να μιλήσουν, να πούνε αυτά που θέλουν, να εκφράσουν αιτήματά τους. Θέλουμε να τους στηρίξουμε. Δημοσιοποιούμε τα αιτήματά τους, συχνά επεμβαίνουμε για να βοηθήσουμε καταστάσεις. Φέτος μάλιστα κλείνουμε 10 χρόνια πορείας αυτή η πρωτοβουλία, με τα πάνω και τα κάτω της. Άτζελα, να σε ρωτήσω λοιπόν, γιατί πραγματικά θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η κουβέντα μας απόψε. Πρόσφατα είχατε επισκεφθεί τις φυλακές του Ελένα της Θήβας, σωστά? Σωστά, ναι. Εκεί ακριβώς υπάρχει και η πτέρυγα με τις κρατούμενες μωρομάνες. Θέλω να μου πεις λοιπόν τι στοιχεία συλλέξατε από την επίσκεψη σας αυτή και τελικά τι αποκομίσατε ως εμπειρία από τη συνάντηση με τις κρατούμενες μωρομάνες και τα παιδιά τους. Ναι, στα πλαίσια της καμπάνιας που ξεκινήσαμε πέρσι για αυτό το μεγάλο ζήτημα, για τις μωρομάνες, επισκεφτήκαμε τις φυλακές Ελαιώνα Θήβας, συζητήσαμε και με τη διεύθυνση, αλλά και με κρατούμενες, με τις μωρομάνες βασικά συζητήσαμε. Διαπιστώσαμε σημαντικά προβλήματα μέσα από τις συζητήσεις και με τη διεύθυνση και με τις γυναίκες αυτές. Βασικά θα λέγαμε 2 λόγια, ότι στηρίζεται η λειτουργία των φυλακών στον εθελοντισμό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή υπάρχουν τέτοιες φοβερές ελλείψεις που καλύπτονται περισσότερο από εθελοντές. Ας πούμε, υπάρχει εθελοντής παιδίατρος για τα βρέφη και τα ανήπια. Ο γυναικολόγος και ο οφθαλμίατρος έρχονται 1-2 φορές την εβδομάδα. Υπάρχει πλήρης απουσία παιδαγωγού, ο οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί και τα παιδιά χρειάζονται έναν άνθρωπο να τα ψυχαγωγεί και να ασχολείται μαζί τους, αλλά και οι μητέρες, για να μπορέσουν να λάβουν μέρος στα προγράμματα των φυλακών. Γιατί είναι εκεί και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και είναι ευεργετικά προγράμματα που τα χρειάζονται. Μάλιστα. Η διατροφή τους επίσης είναι πάρα πολύ λιτή. Δηλαδή, για να καταλάβετε, ακόμα και τα φρούτα τα δίνουν όταν υπάρχουν δωρεές από ανθρώπους απ' έξω. Μάλιστα. Τώρα η κατάσταση των παιδιών, θα έλεγα περισσότερο, μέσα σε αυτές τις φυλακές είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική της κατάστασης. Μιλάμε ότι είδαμε παιδάκια που δεν μιλάνε, παιδάκια με επιθετική συμπεριφορά που μαλώνουν το ένα μετάλλο πάρα πολύ άσχημα. Είναι ένας χώρος που είναι απαράδεκτο να υπάρχουν παιδιά. Δεν μπορεί να μεγαλώνουν παιδιά μέσα, ακολουθώντας κανονικά το πρόγραμμα των φυλακών. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο έχουμε πάρει μια συνέντευξη και θα ήθελα τον αγαπημένο Βαγγέλη να μας βάλει να ακούσουμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη που πήραμε από μια μωρομάνα μέσα από τις φυλακές του Ελαιώνα της Θήβας. Να κάνω λοιπόν την πρώτη ερώτηση. Ποιος είναι ο λόγος που ενώ ο νόμος μετατρέπει την κράτηση για μητέρες με παιδιά ως 8 ετών σε κατοίκον περιορισμό, αυτός δεν έχει καμιά πρακτική αξία? Λοιπόν, βγαίνοντας αυτός ο νόμος, έσπευσαν κάποιες μητέρες κρατούμενες έως 10 έτη να κάνουν αίτηση αποφυλάκησης. Με τον νόμο αυτό, η απάντηση που τους δόθηκε μετά από κάποιες μέρες ήταν αρνητική. Μόνο 2 καταφέραν να αποφυλακιστούν. Στις υπόλοιπες, που ήταν λιγοστές, γιατί όπως γνωρίζετε το μεγαλύτερο ποσοστό στις φυλακές, ειδικά στις γυναικείες φυλακές, εκτεί ποινές άνω των 10 ετών. Μάλιστα. Οπότε όσες είχαν ποινές έως 10 έτη δεν κατάφεραν να αποφυλακιστούν, λέγοντάς τους ότι δεν είναι απαραίτητες για τα παιδιά τους. Ουσιαστικά δηλαδή έχουμε μόνο 2 γυναίκες που έχουν αποφυλακιστεί με μόνο 2 γυναίκες, ναι. Μάλιστα. Να ρωτήσω, περιέγραψέ μας, αν θες, ως κρατούμενη μωρομάνα, τις εικόνες για το πώς μεγαλώνουν τα φυλακισμένα παιδιά. Λοιπόν, είναι ένα παράρτημα, είναι κάπως ξεχωριστό από τη φυλακή. Ναι, υπάρχουν ζωγραφισμένοι τοίχοι με διάφορα Mickey Mouse. Κατά τα άλλα είναι κελιά
που φιλοξενείται η κάθε μητέρα με το παιδί της. Είναι μια κατάσταση φυλακής, ανοίγει το πρωί, υπάρχει το μέτρημα των ατόμων, υπάρχει το μεγάφωνο, υπάρχει ο προαυλισμός συγκεκριμένες ώρες, υπάρχει βέβαια κάποιο προάβλο με κούνιες, με τραμπάλες και τουλίθρες, αλλά και πάλι εκεί το τείχος που υπάρχει και το σειρματόπλεγμα νομίζω ότι δίνει στα παιδιά να καταλάβουν ότι δεν είναι σε ένα φυσιολογικό περιβάλλον. Τα παιδιά ακολουθούν ουσιαστικά το πρόγραμμα της φυλακισμένης μάνας, από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς. Υπάρχουν κάποια ξεχωριστά πράγματα, όπως ο χώρος είναι, όπως σας είπα, ζωγραφισμένος, όπως ότι υπάρχουν παιχνίδια και υπάρχει το ξεχωριστό φαγητό, ναι, γίνεται ξεχωριστό φαγητό από τις άλλες κρατούμενες. Σε ό,τι αφορά το επισκεπτήριο, για τις μωρομάνες εννοώ που δεν έχουν επιλέξει να έχουν τα παιδιά κοντά τους ή τα παιδιά τους είναι μεγαλύτερα από 8 ετών. Το επισκεπτήριο έχει γίνει τώρα παιδικό επισκεπτήριο, το οποίο έχει καναπέδες, ζωγραφιές και κάποια παιχνιδάκια. Άνοιξε πρόσφατα. Εκεί μπορείς να δεις το παιδί σου για μισή ώρα. Μάλιστα. Αφορά το μήνα. Μάλιστα. Επέλεξες το αντίθετο ουσιαστικά από το δικαίωμα που σου παρήχε ο νόμος και αποχωρίστηκες όταν φυλακίστηκες στη διχρονή κόρη σου. Πες μου ποιοι λόγοι σου οδήγησαν σε αυτή την απόφαση. Όταν μπήκα φυλακή ήταν σχεδόν 2 ετών. Σκέφτηκα πάρα πολύ τι πρέπει να κάνω. Ήθελα σίγουρα να έχω δίπλα μου το παιδί μου. Δεν μπορούσα να το αποχωριστώ, μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Πέρασα πολλές νύχτες σκεπτόμενοι το τι πρέπει να κάνω. Είδα το παράρτημα, είδα κάποιες μητέρες που έχουν τα παιδιά τους μέσα στη φυλακή. Είπα ότι δεν θέλω να βάλω το παιδί μου στο ίδιο κλίμα, δεν θέλω και αυτό να ζει αφυλακισμένο, να ζει μακριά από την πραγματικότητα ουσιαστικά. Κλείνεται σε ένα χώρο, ο οποίος είναι φυλακή. Και λέω γιατί να βάλω το παιδί μου σε αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Με 2 λόγια θέλω και κλείνοντας με αυτό να μας πεις τα αιτήματα πια, τα νέα αιτήματα που έχουν οι φυλακισμένες μωρομάνες και πώς το Υπουργείο Δικαιοσύνης τα αντιμετωπίζει. Έχουμε στείλει αρκετές φορές κείμενα προς το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Αυτό που ζητάμε από το Υπουργείο και από τον κύριο Παρασκευόπουλο συγκεκριμένα, επειδή βλέπουμε ότι είναι πιο ευαισθητοποιημένο σε αυτά τα θέματα, θέλουμε να του πούμε να ανέβουν τα χρόνια για τις μωρομάνες, να μην είναι έως 10 έτη, να ανέβει το όριο και να μπορούμε να αποφυλακιζόμαστε με νόμο. Όχι να μας παραπέμπουν σε κάποιο συμβούλιο το οποίο θα αποφασίσει αν είμαστε κατάλληλες μητέρες. Ή, μάλλον όχι, να γίνεται και διαφορετική προσμέτρηση της ποινής. Ας πούμε όπως υπάρχει στα ΚΕΠΑ, με το ΚΕΠΑ είναι το 67% αναπηρία και άνω, κάθονται στη φυλακή το 1/5 μεικτό, δηλαδή κλειστή φυλακή και μεικτό 1/5 της ποινής και αποφυλακίζονται. Να μπορεί να γίνει έτσι η προσμέτρηση της ποινής για τις μωρομάνες. Καλό υπόλοιπο, καλή δύναμη, καλό αγώνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Στέλιο, πώς τα άκουσες όλα αυτά? Εντάξει, ενδιαφέρον. Επειδή το ζω κιόλας, μπορώ να καταλάβω και το πώς περνάει, ας πούμε, η σύντροφός μου εκεί μέσα και πώς περνάει το παιδί μου έξω χωρίς τη μητέρα του. Θα το πούμε λοιπόν, θα το πούμε παρακάτω, γιατί αυτή τη στιγμή θα κάνουμε μια ζωντανή σύνδεση μέσα από το νοσοκομείο των φυλακών του, από το φυλακών του Κορυδαλού, το μετονομαζόμενο, το υπονομαζόμενο και κολαστήριο. Μπορώ να έχω τη γραμμή? Καλησπέρα. Ναι, τώρα σας ακούω, δεν σας ακούω καλά, υπάρχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Τώρα με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Είναι καθαρή η φωνή μου, φτάνει σε εσάς? Τώρα ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η κουβέντα μας, όπως καταλαβαίνετε, ξεκίνησε με τις μωρομάνες, συνεχίζεται με εσάς, μέσα από το κολαστήριο και τα προβλήματα που υπάρχουν. Να ξεκινήσω με την πρώτη ερώτηση. Μετά από 18 μήνες ουσιαστικά διακυβέρνησης, θέλω να μου πείτε αν έχει αλλάξει της νέας κυβέρνησης, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ εννοώ, θέλω να μου πείτε τι έχει αλλάξει στις συνθήκες του νοσοκομείου των φυλακών. Λοιπόν, πολύ καλά ξεκινήσατε με τις μωρομάνες. Μετά περνάτε σε μια άλλη ευπαθή ομάδα, γιατί θεωρούμε και τις μωρομάνες ευπαθή ομάδα, τα παιδιά τους δηλαδή. Σωστά. Στους ασθενείς, και είναι και μια άλλη που λέγονται ανήλικα. Τι να σας πω, ότι έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Ίσως μόνο στα ανήλικα, τώρα τελευταία έγινε ένα νομοσχέδιο που επιτρέπει σε ποινές άνω των 10 ετών 1/3 μεικτό. Πράγμα που θα έπρεπε να έχουν και οι μωρομάνες, αλλά και οι ασθενείς κρατούμενοι. Σωστά. Τι έχουν αλλάξει? Όλοι βάλανε ένα λιθαράκι και λιγάκι κάποια πράγματα αλλάξανε. Δηλαδή, υπήρχε πολύ μεγάλος υπερσυχνοτισμός εδώ.
ήμασταν 220. Τον Μάρτιο του 2015 βγήκαν λίγο με τα αποσυμφορητικά μέτρα κάμποσος κόσμος. Η παλαιότερη κυβέρνηση είχε προλάβει και είχε ανοίξει το παράρτημα στις γυναικείες φυλακές, οπότε πήραν 50 οροθετικούς και η κατάσταση τώρα είναι ναι μεν διπλάσιοι οι κρατούμενοι, αλλά δεν είναι τριπλάσιοι όπως ήμασταν παλιότερα. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω λοιπόν, στους τελευταίους 10 μήνες, και είναι λίγο φρικιαστικό αυτό, μέσα στο κολαστήριο είχαμε 10 θάνατους. Ακριβώς, περίπου αναλογεί ένας μήνας, ένας μήνας, ναι. Στις αρχές... να δείτε, η παθογένεια αυτού του συστήματος εδώ είναι πάρα πολλά έτη. Δεν θα μπορούσε να αλλάξει έτσι εύκολα χωρίς λιγάκι δυνατή πολιτική βούληση. Εδώ ο κόσμος κάνει ό,τι μπορεί, αρχιφύλακες και διευθυντές, αλλά δεν είναι στο χέρι τους. Προσπαθούν να χιλιομπαλώσουν ένα δίκτυο. Αυτό δεν χιλιομπαλώνεται, πάντα θα μπάζει από κάπου. Επειδή έχω μια απορία, να σας διακόψω, έχω μια απορία. Η τελευταία αυτοκτονία που είχαμε στις αρχές του Οκτώβρη. Ναι, τώρα. Έγινε μέσα στο κολαστήριο, ήταν σε κάποιο ειδικό χώρο? Ναι, μέσα κάτω σε έναν χώρο απομόνωσης που είναι απομονωμένη για υγειονομικούς λόγους η φυματική. Ήταν φυματικός. Ήταν φυματικός. Μάλιστα. Το θέμα ποιο είναι? Οι συνθήκες διαβίωσης έχουν λιγάκι βελτιωθεί. Οι συνθήκες νοσηλείας δεν έχουν βελτιωθεί καθόλου. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να προσφέρει νοσηλεία, γιατί το έχει παραδεχτεί και ο Υπουργός και όλοι τους και ο Γενικός Γραμματέας, ότι είναι ένα άτυπο αναρωτήριο. Έτσι. Γι' αυτό και υπάρχουν αυτοί οι νεκροί. Γιατί δεν μπορεί να τους περισάλψει. Πάγια αιτήματά μας είναι άμεση διακοσμιδή των βαριά ασθενών σε δημόσια νοσοκομεία και σε αποκαταστάσεις. Δεν είναι μόνο ότι πεθαίνει κόσμος, πεθαίνει κόσμος και μένει και άλλος κόσμος καταδικάζεται σε μόνιμη αναπηρία. Αυτό οφείλεται στο ότι εδώ κρατείται κόσμος που χρειάζεται μεγαλύτερο επίπεδο νοσηλεία. Έχουμε 33-34, δεν σωστά να κάνω λάθος, ανθρώπους οι οποίοι έχουν άνω του 67% αναπηρία. Ορισμένοι από αυτοί έχουν πολύ σοβαρές ασθένειες. Πρέπει να σας διακόψω, να σας πω κάτι. Ο νόμος τελικά, ο νόμος που εισήχθη, οι τροπολογίες εκείνες που εισήχθη στο σοφρονιστικό κώδικα μαζί με το σύμφωνο συμβίωσης, τελικά δεν έχουν καμία λειτουργία. Αυτό μου λέτε? Ναι. Γιατί είχαμε και τέτοιες διατάξεις. Ναι. Μάλιστα. Είχε φτιαχτεί ένας πάρα πολύ δυνατός νόμος, ένας γενναιόδωρος νόμος, ένας νόμος ριζοσπαστικός για τα χρονικά, γιατί εγώ είμαι πολλά χρόνια εδώ και το γνωρίζω εδώ στο κολαστήριο. Με το 67% κάποιος να βγαίνει έξω. Αυτό λειτουργήσε για 3-4 μήνες. Για 2 μήνες. Βγήκανε καμιά 15-20 άνθρωποι και από εκεί και πέρα, ενώσον ήταν η Ελλάδα σε ένα μεγάλο κικαιώνα δημοψηφίσματος, ξέρω εγώ τι θα γινόταν, θα μέναμε, δεν θα μέναμε στην Ευρώπη, βγήκαν κάποιες αποφάσεις οι οποίες αποτελέσαν δεδικασμένο, νομολογία για τους δικαστικούς, και από εκεί και πέρα δεν βγήκε κανείς. Ήρθε ένας νέος νόμος, το 43-56, 7-8 μήνες μετά τον πάλι νέο νόμο, για να τον διορθώσει λίγο, αλλά αντί να τον διορθώσει τον έκανε χειρότερα. Τι εννοείται τον έκανε χειρότερα? Τα ΚΕΠΑ να αναγράφουν πάνω στην πιστοποίηση. Τα ΚΕΠΑ είναι τα κέντρα πιστοποίησης αναπηρίας. Από εκεί είναι και τα αρχικά. Αυτά να εξηγήσουμε. Διάφορες ασφαλιστικές τομείς και το έχουν ιδρύσει αυτό ως ο ανώτερος τομέας που θα δίνει τις συντάξεις στην Ελλάδα. Να εξηγήσουμε ότι τα ΚΕΠΑ δεν αφορούν μόνο τους κρατούμενους. Όχι, αφορούν κάθε Έλληνα πολίτη. Κάθε Έλληνα πολίτη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, αυτό το αναγνωρισμένο όργανο λοιπόν γνωματεύει ότι εσείς είστε, εγώ είμαι, ο άλλος είναι 67% και πάνω. Επειδή δεν γράφει τη λέξη πρόσχερη, επειδή δεν γράφει τη λέξη μόνιμη, όσον αφορά την πάθηση, η τυπολατρεία και η συρρικνωτική αντίληψη του νόμου που έχουν οι δικαστές, δυστυχώς έχει καταστήσει τον νόμο σε αχρησία. Γι' αυτό και λιμνάζουν αυτή τη στιγμή εδώ πάνω από 30 ασθενείς, άνω του 67% αναπηρία. Λύνεται. Όλα αυτά τα πράγματα λύνονται. Εμείς τους φωνάζουμε πάρα πολύ καιρό σε όλο τον κόσμο ότι λύνονται με 3 απλές κινήσεις. Θα μας τις πείτε, θα μας πείτε αυτές τις προτάσεις σας λοιπόν? Ναι, δεν μπήκαμε καθόλου στο ότι οι γιατροί δεν υπάρχουν κτλ. Το φαντάζομαι. Αυτά όλα λύνονται με τον εθελοντισμό. Μπορούν να καλυφθούν όλες τις θέσεις. Θα πλημμυρίσει εδώ γιατρούς και μάλιστα και από φοιτητές και πανεπιστημιακούς. Λοιπόν, πώς λύνονται? Πρέπει να βγει μια κοινή υπουργική απόφαση. Τι εννοείται μια κοινή υπουργική απόφαση μεταξύ Υπουργού Υγείας και Υπουργού Δικαιοσύνης, που να λέει ότι όταν η γνωμάτευση του ΚΕΠΑ αφορά κρατούμενο, να αναγράφονται αυτές οι 2 λεξούλες που ορίζει ο νόμος του Υπουργείου Δικαιοσύνης που ψηφίστηκε από τη Βουλή.
Εμείς είμαστε σε αυτό το κυκαιώνα τώρα. Δεν γράφεται αυτό. Ξανά αυτή στο ΚΕΠΑ, ξανά πίσω μπρος, είχαμε 2 νεκρούς. Αυτό αφορά λοιπόν τους γιατρούς που εξετάζουν. Αφορά τους δικαστικούς που εφαρμόζουν. Έτσι, μπράβο. Αυτό θέλω να διευκρινίσουμε. Ναι, οι γιατροί εξετάζουν. Γνωματεύουν και λένε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει αυτή την αναπηρία. Μάλιστα. Φτάνει αυτό λοιπόν στους δικαστές, φτάνει στους αγγελείς. Ναι. Μάλιστα. Και πρέπει να το αίτημα να είναι αρκετό. Μάλιστα. Αλλά αυτοί ορίζουν ότι μπορεί να είναι έτσι, μπορεί να είναι κυβέρνηση. Μας έχουμε με διάφορα τεχνάσματα λοιπόν, καθυστερούν. Έχω εδώ υπόθεση που έγινε η αίτηση στις 7 Ιουνίου του 2015. Του απαντήσαν τον Αύγουστο του 2016 και του το επιδώσαν τον Οκτώβριο ότι πρέπει να ξανακάνει εξετάσεις. Μάλιστα. Σε αυτό το μεσοδιάστημα όμως αυτός θα μπορούσε να έχει πεθάνει. Όπως έχουν πεθάνει οι άλλοι 2, αλλά δεν έχουν καταμεριστεί πουθενά ευθύνες. Μάλιστα. Όσο το αμελούμε, θα έχουμε καταδίκες πάλι στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Είχαμε λοιπόν μία να μιλήσουμε γι' αυτό. Είχαμε μία τον Ιούλιο του 2015, όπου το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο επιδίκασε σε 2 κρατούμενους 132.500 ευρώ για 13 ασθενείς. Και εκκρεμεί και άλλη μία προσφυγή 25 κρατουμένων. Ναι, 25 δεν είναι πλέον. Θα γλιτώσουν θα έχουν πεθάνει 2-3. Μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε. Να σας κάνω εγώ την ερώτηση. Είναι κρίμα να αποζημιώνουμε έναν άνθρωπο για αυτά που βιώνει, ενώ θα μπορούσαμε να είχαμε φτιάξει όλα αυτά που βιώνει με την αποζημίωση που θα του δώσουμε. Φαντάζομαι ότι έχετε υπόψη σας λοιπόν, και αυτή ήταν η ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Έχετε το πόρισμα, φαντάζομαι, το πόρισμα της έκθεσης από το CPT, καλά το λέω? Ναι, πολύ καλά το λέτε. Είναι η Επιτροπή κατά των Βασανιστήριων. Μετά την προσφυγή μας, ήρθαν αυτοί εδώ. Μάλιστα. Διεθνείς, όχι διεθνείς, δηλαδή κανένας δεν είναι από την ίδια χώρα. Δεν σωστά, ένας φορέας ευρωπαϊκός είναι αυτός. Ο άλλος είναι από την Γαλλία, ο άλλος είναι από την Ισπανία, δεν ξέρω από πού. Από όλη την Ευρώπη, είναι 7-8 μέλη. Μπαίνουν μέσα και αλωνίζουν τον τόπο, παίρνουν συνεντεύξεις από καθένα σε διαφορετικές γλώσσες, σε ρώσικα, σε γεωργιανικά, σε ελληνικά, σε αραβικά. Και μετά βγάζουν ένα πόρισμα. Το πόρισμα αυτό βγήκε στη δημοσιότητα, δημοσιεύτηκε και στον ελληνικό τύπο την 1η Μαρτίου του 2016. Τώρα, φρέσκο. Μάλιστα. Το οποίο χαρακτηρίζει λίγο ή πολύ, για το νοσοκομείο κρατουμένου μιλάμε τώρα, ως dumping ground. Αυτό σημαίνει σε ελεύθερη μετάφραση ένα σχητά, μια χωματερή ανθρώπων. Σωστά. Λοιπόν, και ότι τώρα μας πηγαίνουν για 3 άρθρα. Το άρθρο 3 που είναι η μεταχείριση και οι βασανιστικές συνθήκες. Η παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το άρθρο 2 που είναι ότι το δικαίωμα στη ζωή του κάθε πολίτη, του κάθε ανθρώπου. Εμείς δεν το έχουμε αυτό. Μας στερείται λέει αυτό. Μας αφήνουν εδώ να πεθάνουμε. Αυτά λέει. Σωστά. Θα ξανακαταδικαστούμε λοιπόν και είναι κρίμα αυτό το πράγμα. Είναι και ντροπή για την Ελλάδα, μια ευρωπαϊκή χώρα, να καταδικάζεται ότι στερεί το δικαίωμα στη ζωή της ανθρώπου. Και έχουμε και το άρθρο 14 που είναι κατά των διακρίσεων. Είναι και αυτό σημαντικό άρθρο της Χάρτας Ευρωπαϊκών Δικαιωμάτων, έτσι. Θα κλείσουμε λοιπόν, θα μου πείτε λοιπόν κομβικά 3 στοιχεία που άμεσα μπορούν να μας βγάλουν από το πρόβλημα, έστω σε κάποια μορφή μικρή. Αμέσως. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Θα πάρουμε όλους μαζί και δεν θα μιλήσουμε μόνο για μας. Θα μιλήσουμε για όλες τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Δηλαδή, για τους ασθενείς, γιατί αυτό είναι και για μας, για τις μωρομάνες που τα παιδιά τους είναι φυλακή και το βιώνουν, αυτό είναι ανήκουστο να καταδικάζεις ένα παιδί σε φυλακή. Και για τα ανήλικα που πρέπει να έχουν μια δεύτερη ευκαιρία. Λοιπόν, για τα ανήλικα να ξεκινήσουμε πώς μπορεί να γίνει. Για μας χρειάζεται μια κοινή υπουργική απόφαση για τα ΚΕΠΑ, ώστε να λυθεί αυτός ο γραφειοκρατικός κικαιώνας που έχουμε πέσει εμείς τώρα, ειδικά εδώ στον Πειραιά, γιατί είμαστε όλοι εδώ στον Πειραιά. Λοιπόν, αυτή η κοινή υπουργική απόφαση πιστεύω θα λύσει το θέμα. Άσχετα, θα ήθελα να συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή ίσως στο μέλλον για το 4356, γιατί είναι αυτό το άρθρο στο Σύμφωνο Συμβίωσης είναι για μας λίγο αυτοκτονικό. Εν πάση περιπτώσει, για να συνεχίσω. Σε αυτές τις 3 ευπαθείς ομάδες μπορούν να δώσουν το 1/3 μεικτό. Να σας πω γιατί. Γιατί σε όλους αυτούς δίνουν μεροκάματα. Ευεργετικά. Μέχρι τα 10 χρόνια αυτά μετράνε για την έκτηση της ποινής. Μετά τα 10 χρόνια αυτά τα πετάνε στα σκουπίδια. Έχουμε δηλαδή κρατουμένους 2 κατηγορίες. Όταν μιλάμε για ισονομία και για ισοπολιτεία θα πρέπει να τα ισοσχελίσουμε αυτά τα πράγματα. Θα πρέπει λοιπόν αυτό το μέτρο που λέγεται βραχιολάκι, εδώ τώρα βρισκόμαστε εμείς, είμαστε 130, είμαστε διπλάσιοι από το κανονικό που έχει χτιστεί το νοσοκομείο, το ίδιο ισχύει και στις γυναίκες και στα ανήλικα, θα μπορούσαν να το δώσουν αυτό το βραχιολάκι. Εδώ σας πληροφορώ ότι φέρνουν μέσα ανθρώπους με 67, 80, 90% αναπηρία προφυλακισμένους και δεν κάνουν εφαρμογή το βραχιολάκι. Αυτά τα περίφημα βραχιολάκια, οι διαγωνισμοί που γίνανε με τις εταιρείες, οι καταγγελίες διαγωνισμών και ξανά φτάσαμε στο σήμερα. Το είχαμε ξεκινήσει από το 2013. Μάλιστα.
Και τα βραχιολάκια δεν έχουν δοθεί. Εμείς λοιπόν ζητούμε και για τις μωρομάνες και για τα ανήλικα και για τους ασθενείς κρατούμενους σε εμάς να δίνονται με ποσοστά αναπηρίας και σε άλλους με μειωμένα χρονικά όρια. Έτσι θα λύναμε αυτό το θέμα, τουλάχιστον στις προφυλακίσεις και στους προσωρινά κρατούμενους. Και στην αποσυμφόρηση φαντάζομαι. Είναι 2-3 πραγματάκια αυτά που θα μπορούσαν να λύσουν το θέμα. Δηλαδή τι έγινε, αφορούν το 5% του συνολικού πληθυσμού όλων των κρατουμένων της Ελλάδας. Αυτό πονάει. Ναι, θα φύγουν 30 άτομα από το νοσοκομείο. Ας φύγουν ρε παιδιά, αυτό θέλετε κι εσείς. Να φύγουν να ξαλαφρώσει ο τόπος. Θα βγουν άρρωστοι άνθρωποι που θα πάνε να κοιτάξουν την υγεία τους, που σαν πολιτεία δεν τους τη δίνεται. Ουσιαστικά βάζεις το πλαίσιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, το δικαίωμα στην υγεία. Όταν μιλάμε ότι είμαστε ένα κράτος ανθρώπων, πρέπει να έχουμε και ανθρωπιστικά μέτρα. Σωστά, ανθρωπιστικά μέτρα, νόμους ανθρωπιστικού τύπου. Έγινε ένας τέτοιος νόμος και καταργείται με έναν άλλον. Για το Θεαθήνε γίνονται όλα αυτά. Εδώ πέρα μετράμε νεκρούς και θα συνεχίσουμε να μετράμε νεκρούς. Έχουν καταδικάσει ανθρώπους σε μόνιμη αναπηρία. Θα ξαναπροσφύγουν όλοι αυτοί στα ανθρώπινα δικαιώματα και θα ξαναδικαστούμε. Αυτός ο φαύλος κύκλος θα γίνεται. Λοιπόν, ας καθίσουν οι δύο υπουργοί που είναι υπεύθυνοι, ο Υγείας και ο Δικαιοσύνης, να το λύσουν το θέμα μέσα σε ένα βράδυ. Λίγο πολιτική βούληση χρειάζεται. Στα ανήλικα πώς περάσαν το 1 τρίτο μεικτό άνω από τα 10 χρόνια. Σε αυτούς χρειάζονται μια ευκαιρία. Σωστά. Στον άλλον που πεθαίνει εδώ μέσα και δεν το φροντίζει, δεν πρέπει να του δώσει την ευκαιρία να βρει την υγεία του, αν μη τι άλλο. Σωστά. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη. Εμείς σας ευχαριστούμε για το βήμα που μας δώσατε. Να είστε καλά, γεια σας. Πως σε πιστεύουν, σ' αγαπούν και πως σε θένε. Έχε το νου σου στο παιδί, κλείσε την πόρτα με κλειδί, ψέματα λένε. Κάποτε θα έρθουν γνωστικοί, λογάδες και γραμματικοί, για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί, την πόρτα με κλειδί, θα σε πουλήσω. Όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, υπερασπίσου το παιδί,
το παιδί υπάρχει ελπίδα. Ξανά κοντά σας από την συχνότητα της Ερτόπιν στους 106,7 και από το www.ertopen.com, η εκπομπή On the Third Day με την επιμέλεια στον ήχο από το Βαγγέλη Πίσπα και στο μικρόφωνο του Γιώργο Μουργή. Στέλιο, εσύ πέρα από τη συμμετοχή στην πρωτοβουλία είσαι και ένα ζωντανό παράδειγμα. Είσαι πατέρας, η γυναίκα σου είναι κρατούμενη και μεγαλώνεις τη μικρή σου κόρη. Πες μας λίγο τη συμπεριφορά, το αποτέλεσμα αυτής της απομάκρυνσης από τη μάνα. Όπως καταλαβαίνετε, ένα παιδί σε αυτήν την ηλικία, στην ηλικία των 2 ετών, δεν μπορεί να κατανοήσει γιατί η μητέρα του δεν είναι μαζί του. Έτσι η κατάστασή του ψυχολογικά είναι πολύ άσχημη. Δηλαδή υπάρχει καθημερινή αναζήτηση της μητέρας, έχει εκνευρισμό, σύγχυση. Το ίδιο επηρεάζει ψυχολογικά τη μητέρα όταν του μιλάει στο τηλέφωνο, δηλαδή την αναζητάει καθημερινά. Και γενικά δεν μπορεί να κατανοήσει ποιος είναι ο λόγος που το άφησε η μητέρα του. Με αποτέλεσμα να ρίχνει στην ουσία το ίδιο τις ευθύνες στον εαυτό του. Έχουν τύχει παραδείγματα, παραδείγματος χάρη, έχω πάει επισκεπτήριο στις γυναικές φυλακές του Ελαιών Αθηβών και ενώ περίμενα να έρθει σύντροφός μου, έχω δει παιδάκι που περίμενε τη μητέρα του να αγκαλιάζει άλλη μητέρα, άλλη κρατούμενη, γιατί είχε ξεχάσει το πρόσωπο της μητέρας του. Μιλάμε δηλαδή για τέτοιες καταστάσεις που σου μένουν για πάντα και είναι κάποιες καταστάσεις σκληρές. Σκληρό πραγματικά. Πόσο μάλλον για ένα παιδάκι. Αυτό που περιγράφεις είναι πολύ σκληρό πραγματικά. Έχουμε στη γραμμή μας τον δόκτωρα ψυχιατρικής, τον κύριο Διονύση Λιάρο. Καλησπέρα σας κύριε Λιάρο, καλά είστε? Δόξα τω Θεώ. Θα περάσω κατευθείαν σε μια ερώτηση που είναι πολύ σημαντική. Πέστε μου λίγο σας παρακαλώ πολύ, η επίπτωση που υπάρχει στα ίδια τα παιδιά, μιλάμε για παιδιά από μηνών έως 3 ετών, που μεγαλώνουν και βιώνουν την φυλακή ως το παιδικό τους δωμάτιο, ως το σπίτι τους, ποια είναι? Όπως φαντάζεται κανείς, τρομακτική. Μάλιστα. Η εμπειρία δηλαδή της ψυχιατρικής δείχνει ότι αυτά τα 3 πρώτα χρόνια του παιδιού, καθενός μας δηλαδή, είναι καθοριστικά για πάντα. Μάλιστα. Αποδείξω ότι σε αυτά τα 3 χρόνια μαθαίνουμε να μιλάμε, το οποίο, κάνω μια παρέκβαση εδώ, είναι ο μεγαλύτερος διανοητικός άρθρος στη ζωή κάθε ανθρώπου, το ότι έμαθε να μιλάει χωρίς να ξέρει τι είναι το λεξικό, η γραμματική, το συντακτικό κτλ. Δηλαδή δείχνει ότι σε αυτά τα 3 χρόνια οριμάζει ταχύτατα ο εγκέφαλος και η πρόσληψη των εξωτερικών ερεθισμάτων είναι ασύλληπτη. Οπότε αν σε αυτά τα 3 χρόνια γίνει οτιδήποτε διαταρακτικό, όπως είναι το συγκλονιστικό να λείπει η μάνα, οι συνέπειες είναι ανυπολόγιστες. Πέστε μου λίγο κάτι. Έχουμε αντίστοιχα μέσα στην φυλακή, έχουμε κρατουμένες οι οποίες εγκυμονούν, είναι σε κατάσταση εγκυμοσύνης. Θέλω να το προχωρήσω παρακάτω, γιατί σε κουβέντα που κάναμε πριν την εκπομπή μου είπατε ότι επηρεάζεται το έμβριο. Θέλετε να μου το εξηγήσετε λίγο αυτό, γιατί μου κάνει τεράστια εντύπωση. Δεν έχω απτές ενδείξεις και δείκτες ή μετρήσεις που να δείχνουν την επιρροή μιας φυλακισμένης μάνας στο έμβριό της, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα είναι καταστροφικές. Δηλαδή δεν έχω τρόπο να το αποδείξω αυτό. Το εικάζουμε όμως όλη η εμπειρία και το υποβάλλει όλη η πείρα χιλιάδων συναδέλφων. Δηλαδή όταν λέμε ότι δεν ξέρουμε τι είναι ο αυτισμός, και ποιος μας λέει ότι ο αυτισμός που έχει γίνει συχνότερος στις μέρες μας και που ορισμένοι τρελοί αποδίδουν στα εμβόλια, τρελά πράγματα δηλαδή, δεν οφείλεται σε στενοχώρια μεγάλη της εγγύου μητέρας. Μάλιστα. Θα κλείσω με μια ερώτηση λοιπόν που έχει σχέση με τον αποχωρισμό. Έχει παρατηρηθεί και υπάρχει ως φαινόμενο αυτό λοιπόν, τα παιδιά μετά τα 3 έτη αποχωρίζουν τη μητέρα. Εκεί λοιπόν το δεύτερο τραγικό σημείο του αποχωρισμού, τι επίπτωση πάλι αυτό έχει στην ψυχολογική του υγεία? Κοιτάξτε, ο Ρενέ Σπίτς, ένας μεγάλος ψυχαναλυτής, παρατήρησε ότι παιδιά τα οποία μωρά, τα οποία μαραζώνανε και πεθαίνανε, μέχρι θανάτου μαραζώνανε σε ιδρύματα από τον ιδρυματισμό, δηλαδή που είχαν αποχωριστεί τη μάνα τους, μπορούσαν να αναλάβουν και να γίνουν καλά, να αρχίσουν να τρώνε πάλι κτλ. Και μόνο με το να μυρίσουν εσώρουχά της. Μάλιστα.
Φανταστείτε λοιπόν τι σημαίνει αποχωρισμός από τη μάνα. Λοιπόν, γιατρέ, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Να είστε καλά, εμείς συνεχίζουμε. Ευχαριστώ, μπράβο. Να είστε καλά, γεια σας. Στέλιο, θα έρθω σε σένα. Νομίζω ότι ακούμε κάποια πράγματα που είναι συγκλονιστικά και νομίζω ότι έχουν τη σημασία τους να ακουστούν τελικά. Θέλω να μου πεις από την τελευταία σας συνάντηση που είχατε με τους εκπροσώπους του Υπουργείου Δικαιοσύνης, τι συζητήθηκε εκεί και τι αιτήματα βάλατε εσείς, τι ακούσατε, τι σας απαντήσανε. Αρχικά η συνάντηση έγινε τον Απρίλιο. Συναντηθήκαμε με τον Υπουργό, τον κύριο Παρασκευόπουλο, και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου, τον κύριο Φυτράκη. Συζητήσαμε για πολλά θέματα, για το σοφρονιστικό κώδικα, για το ποινικό, για τις άδειες των κρατουμένων, πάγια αιτήματα δηλαδή. Και η συζήτηση κατέληξε στις μητέρες κρατούμενες. Του επισημάναμε, αν και προφανώς και ο ίδιος θα το γνώριζε, γιατί υπουργός είναι, ότι από το νομοσχέδιο που ψήφισε δεν είχε κάποια πρακτική αξία. Στην ουσία ψηφίστηκε ένα νομοσχέδιο το οποίο έμεινε εκεί. Δεν επωφελήθηκε ουδέμια μητέρα, πλην δύο, η οποία ήταν στην ουσία έλυγε ποινή τους. Τέλειωνε η ποινή τους, οπότε ήταν πιο εύκολο να βγουν. Εμείς ως πρωτοβουλία του θέσαμε κάποια ζητήματα, δηλαδή του είπαμε ότι υπάρχουν ήδη κάποια πράγματα και στην υπόλοιπη Ευρώπη και σε άλλα κράτη του κόσμου, όπως ο κατοίκον περιορισμός, οι ανοιχτές δομές μέσα στη πόλη, δηλαδή κτίρια που υπάρχουν εντός του ιστού της πόλης, που οι γυναίκες έχουν τα κλειδιά, έχουν τα παιδιά τους, μπορούν να τα πηγαίνουν. Υπάρχει κάπου αυτό το παράδειγμα, το περιγράφεις κάπου? Υπάρχει στην Ισπανία, παραδείγματος χάρη. Ή υπάρχει στη Ρωσία κάτι παρόμοιο. Μάλιστα. Και δυστυχώς οι απαντήσεις που πήραμε, βάλαμε και τα ζητήματα φυσικά που είχαν πει και οι ίδιες οι μητέρες για καλύτερη προσμέτρηση ποινής και για αύξηση του ορίου των 10 ετών. Και δυστυχώς οι απαντήσεις που πήραμε ήταν τελείως αόριστες. Όπως συμβαίνει σε αυτές τις καταστάσεις, δηλαδή ότι θα δούμε και κάτι θα αλλάξει. Βέβαια, από τον Απρίλιο σήμερα, δηλαδή 7 μήνες σχεδόν, δεν έχει αλλάξει τίποτα προς το καλύτερο. Αντιθέτως, έχουν αυξηθεί και οι μωρομάνες, όπως είπατε πριν, και οι έγκυες που υπάρχουν εντός της φυλακής. Το οξύμορο τώρα ποιο είναι? Ότι ενώ τόσα χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ μίλαγε για τα ανθρώπινα δικαιώματα, για τα δικαιώματα των κρατουμένων, έθετε αυτά τα ζητήματα, ας πούμε, καθημερινά, στην ουσία έκανε πολιτική πάνω σε αυτά τα πράγματα. Τώρα που ήρθε στην εξουσία και έχει την ευκαιρία να λύσει τουλάχιστον κάποια από αυτά, ή θα διαφορεί πλήρως, ή θα βρίσκει φθηνές δικαιολογίες, και στην ουσία το πρόβλημα διωγγώνεται. Αυτό εμένα με κάνει να αναρωτιέμαι ότι ίσως όλο αυτό το πράγμα τόσα χρόνια ήταν για καθαρά ψηφοθυρικούς λόγους. Δηλαδή έπρεπε να βρει μια σημαία έτσι ώστε να την προσεγγίσει, κάτι το οποίο φάνηκε και από τα ποσοστά που πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ της φυλακής. Δηλαδή οι κρατούμενοι πιστεύανε πάρα πολύ. Είναι καταγεγραμμένο αυτό, λες? Είναι καταγεγραμμένο σε πάρα πολλές φυλακές, δηλαδή φτάνουν τα ποσοστά μέχρι και 90%. Μάλιστα. Και οι κρατούμενοι έδειξαν και αυτοί οι άνθρωποι ότι πίστευαν στο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή πίστευαν ότι κάποια πάγια πράγματα θα υλοποιηθούν. Πάγια αιτήματα είναι. Πάγια αιτήματα θα υλοποιηθούν. Και αυτό το πίστευαν, δεν το πίστευαν από μόνοι τους. Το πίστευαν γιατί τόσα χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν δίπλα τους. Αλλά από ό,τι φάνηκε ήταν υποθετικά δίπλα τους. Τώρα, προφανώς, η πρωτοβουλία έχει ξεκινήσει μια καμπάνια για τις μωρομάνες. Αυτή η καμπάνια θα συνεχίζεται και θα συνεχίζεται μέχρι αυτό το πράγμα να υλοποιηθεί. Μιλάμε ότι αυτό που συντελείται σε ελληνικές φυλακές είναι πραγματικά βαρβαρότητα. Να φυλακίσει ένα παιδί το οποίο το φυλακίζει στην ουσία από έμβριο. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για κάποιες γυναίκες που θα γεννήσουν εντός φυλακής. Το πρώτο πράγμα που θα αντικρίσουν αυτά τα παιδιά θα είναι κάγκελα. Και η κινητοποίηση θα συνεχίζεται μέχρι αυτά να υλοποιηθούν. Γενικά δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Το μόνο ίσως ότι πάνω σε αυτά τα ζητήματα, αντί να μιλήσει ο Υπουργός και να θέσει κάποια πράγματα, αυτό που βρήκε και έκανε είναι ένα παιδικό επισκεπτήριο. Και μόνο η λέξη παιδικό επισκεπτήριο εντός της φυλακής. Εννοείς στις φυλακές του Λέωνα της Θήβας. Εννοείς στις φυλακές του Λέωνα της Θήβας. Μόνο η λέξη παιδικό επισκεπτήριο δείχνει όλη τη βαρβαρότητα που συντελείται. Δηλαδή, μιλάμε ότι για να φτάσει ένα παιδί στο παιδικό επισκεπτήριο πρέπει να προχωρήσει περίπου 500 μέτρα και περισσότερο, να περάσει από καρκινογόνα μηχανήματα, να δεχτεί ελέγχους, να πάει, να δει τη μητέρα του για 25 με 30 λεπτά, και παρουσία βέβαια πάντα σοφρονιστικού υπαλλήλου, και μετά να απομακρύνει το παιδί βιαίως. Γιατί βιαίως? Φαντάζομαι δεν γίνεται σωματικός έλεγχος στο παιδί, δεν έχουμε φτάσει σε τέτοια. Γίνεται κάτι χειρότερο, περνάει από καρκινογόνα μηχανήματα. Μάλιστα, και όχι μία φορά, δύο. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να συνεχίσουμε ακούγοντας πάλι ένα μικρό απόσπασμα που έχουμε πάρει από μια συνέντευξη από μια πρώην κρατούμενη. Από τη στιγμή που το Υπουργείο προχώρησε σε μια σειρά ευεργετικών διατάξεων, γιατί επιμένουν οι κρατούμενοι και οι κρατούμενες να ζητούν την επανεξέταση του νόμου και την τροποποίησή του? Γιατί, κύριε Μουργή, πολύ απλά δεν είναι ευεργετικές διατάξεις. Τι εννοείτε? Δεν έχουν καμία διαφορά με τις προηγούμενες που υπήρχαν, και δεν συμπεριλαμβάνονται ούτε καν τα ημερομίσθια των κρατουμένων
στο νόμο που αφορά τις ποινές που είναι πάνω από 10 έτη. Θα μας το εξηγήσετε λίγο αυτό, γιατί θέλει λίγο εξήγηση για να το καταλάβουν και όσοι μας ακούν. Πρέπει να εκτίσεις το 1/3 της ποινής σου άνω των 10 ετών, να την εκτίσεις δηλαδή όλη τη φυλακή σου, μάλιστα, χωρίς να συμπεριλαμβάνεται η εργασία που κάνεις στη φυλακή. Δεν συμπεριλαμβάνονται τα ημερομίσθια. Ζητούμε λοιπόν την επιοίκεια από το Υπουργείο και να συμπεριλαμβάνονται και αυτός, ότου να δίνεται και στον κρατούμενο πια η δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. Γιατί πολύ απλά έτσι αυτό αποθεί τους κρατούμενους από τις εργασίες των φυλακών. Υπάρχουν σχετικές απαντήσεις για αυτά τα αιτήματά σας από το Υπουργείο? Δεν μας έχουν απαντήσει, κύριε Μουργή. Μάλιστα. Όχι. Είχαμε στείλει μια επιστολή πριν 1 χρόνο από τις φυλακές Θήβας, αοριστείες και ασάφειες. Ξαναστείλαμε άλλες 4 στο τελευταίο διεξάμηνο. Δεν μας έχουν απαντήσει σε τίποτα. Δεν είχατε κάποια συνάντηση στο χρονικό διάστημα αυτό? Δεν έχετε συναντηθεί? Είχα εγώ προσωπικά ιδιωτική συνάντηση με τον κύριο Παρασκευόπουλο. Τι εννοείται ιδιωτική, δεν καταλαβαίνω. Τον συνάντησα στην έκθεση με έργα κρατουμένων και γίνει πριν 1 μήνα. Μάλιστα. Σε ερώτησή μου αν έχει λάβει τις επιστολές μας, μου είπε ότι τις έχει λάβει και οι απαντήσεις, το ρώτησα, μου λέει οι απαντήσεις πρέπει να δείτε κι εσείς τα θέματα λίγο πρακτικά. Κατηγορούμαστε ότι έχουμε μειώσει την ασφάλεια στις φυλακές και ότι είμαστε και πάρα πολύ ελαστικοί. Εντάξει, αυτό είναι μέρος μιας ανεπίσημης κουβέντας, μιας ιδιωτικής κουβέντας. Κύριε Μουργή, συγγνώμη, όταν είναι η ανεπίσημη απευθύνεται και λέει ότι τις έλαβα και και ότι πρέπει να δείτε πρακτικά τα θέματα. Εννοείται για τις επίσημες. Δεν θα μας δώσει επίσημες απαντήσεις. Μάλιστα. Δεν περιμένουμε επίσημες απαντήσεις από τον Υπουργό. Μάλιστα. Δεν μας απάντησε στην πρώτη, στη δεύτερη, στην τρίτη, στην τέταρτη. Μάλιστα. Ως πρόσφατα αποφυλακισμένοι, θέλω να μου πεις ποια θεωρείς ότι είναι τα σπουδαιότερα προβλήματα σήμερα εντός των φυλακών? Να ξεκινήσω από την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, που είναι μηδαμινή. Δηλαδή οι γιατροί έρχονται θελοντικά οι περισσότεροι. Ο οφθαλμίατρος στη Θήβα, που υποτίθεται εντός εισαγωγικών είναι μία από τις καλύτερες, εκεί έκτισατε την ποινή σας εσείς? Βεβαίως, όλους τους μήνες της ποινής μου. Μάλιστα. Έρχεται μία φορά το χρόνο. Γιατρός λέτε τώρα? Οφθαλμίατρος. Οφθαλμίατρος, μάλιστα. Παθολόγος έρχεται την εβδομάδα μια φορά. Το χειμώνα πέρσι δεν είχαμε για 1 μήνα. Ο χειρουργός έρχεται, αλλά δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα περιστατικά, τα απλά. Γιατί τα απαγορεύει ο σοφρονιστικός κώδικας. Πρέπει να γνωματεύσει και να στείλει την οποιαδήποτε κρατούμενη σε κάποιο νοσοκομείο. Υπάρχει και ένα θέμα, κύριε Μουργή, εδώ πολύ σοβαρό, που έγκυται στο σοφρονιστικό κώδικα. Δεν ευθύνεται σε αυτό η διεύθυνση των φυλακών. Γίνεται κάποιο έκτακτο περιστατικό. Βγαίνει στη Θήβα. Μιλάμε για τη Θήβα που ήμουν εγώ. Ιατρικό εννοείται, κάποιο έκτακτο ιατρικό, βέβαια. Μάλιστα. Δεν υπάρχει μαγνητικός τομογράφος στην Θήβα. Στο νοσοκομείο της Θήβας εννοείται, όχι στη φυλακή. Ναι. Στο νοσοκομείο της Θήβας. Θα κρατήσουν την κρατούμενη πόσο καιρό, θα τη στείλουν πίσω στη Θήβα. Θα χρειάζεται να κάνει μαγνητική και θα πρέπει να περιμένει η φυλακή να έρθει ο γιατρός να γνωματεύσει, εννοείται, και το παραπεμπτικό. Μπράβο, και να βγάλει το παραπεμπτικό. Γιατί είναι δεμένα τα χέρια τους. Οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι η διεύθυνση στις φυλακές Θήβας κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες. Το θέμα των κρατουμένων δεν είναι η διεύθυνση. Είναι το Υπουργείο. Μάλιστα. Δηλαδή δεν μπορεί να αγοράζουν οι κρατούμενοι με δικά τους λεφτά που δεν είναι ασφαλισμένοι έξω φάρμακα, γιατί η φυλακή δεν έχει να διαθέσει πέρα από κάποια βασικά. Υπάρχουν κάποιες γυναίκες που δεν μπορούν να πάρουν γενώσιμα. Τα φάρμακά τους δεν υπάρχουν καν σε γενώσιμα. Αναγκάζονται να τα αγοράζουν. Μάλιστα. Να μιλήσουμε για τη θέρμανση.
να μιλήσουμε για το ζεστό νερό. Να μιλήσουμε, γι' αυτό ακριβώς σας έχουμε, για να μιλήσουμε. Λοιπόν, θέρμαση 8,5 το χειμώνα με 11. Δεν μπορεί αυτό το κτίριο να ζεσταθεί, κύριε Μουργή. Δεν γίνεται. Το ζεστό νερό θα μας έρθει γύρω στις 9 παρά. Βία 10,5-11 παρατέταρτο έχει τελειώσει. Σε τόσες γυναίκες, κοντά πια στις 400, τίθεται και θέμα υγιεινής να μην υπάρχει ζεστό νερό περισσότερες ώρες την ημέρα. Στη θέρμαση, οι αρρώστιες. Μάλιστα. Να μιλήσουμε δηλαδή, οι συνθήκες κράτησης προσπαθούν να γίνουν πιο ανθρώπινες από τους σοφρονιστικούς, αλλά δεν υπάρχουν, αντικειμενικά δεν μπορούν. Εξαιτίας ελλείψης πόρων εννοείται τώρα. Και ελλείψης χώρων και ελλείψης πόρων εννοώ. Οικονομικές ελλείψεις πόρων. Φυσικά πόρων, ναι, αλλά και χώρων, κύριε Μουργή. Μάλιστα. Η φυλακή του Ελαιών είναι μια υπεράριθμη φυλακή, δηλαδή, και αυτή εννοείται. Δεν είναι υπεράριθμη η Θήβα σήμερα, αλλά δεν υπάρχουν διακρίσεις σε αδικήματα. Άνθρωποι που πρέπει να νοσηλευτούν, άρρωστοι άνθρωποι, βρίσκονται μέσα σε πτέρυγες. Που οι άνθρωποι, αυτό δεν φταίει η φυλακή, φταίει ο νόμος. Μάλιστα. Κουβαλάς το στίγμα της πρώην φυλακισμένης, πρώην κρατούμενης. Θέλω να σε ρωτήσω αν αντιμετώπισες πρόβλημα τελικά στην ομαλή επανένταξή σου μετά την αποφυλάκηση. Εξυπακούεται κοινωνικός ρατσισμός. Δεν χρειάζεται να λες ήμουν πρώην κρατούμενη, μόνο που σε κάποια υπηρεσία και βγάζεις το αποφυλακιστήριο αναγκαστικά, βλέπεις την αντιμετώπιση και από την υπηρεσία που πας και από τον κόσμο γύρω που τα ακούει. Μάλιστα. Υπάρχει τρομερός κοινωνικός ρατσισμός και στην εποχή που είμαστε με τέτοια ανεργία, σκεφτείτε πόσο μάλλον άνθρωποι που αποφυλακίζονται να βρούνε δουλειά. Είναι τρομερά τα ζητήματα. Ένα ατόπιμα που μπορεί να γίνει ή μπορεί να μην γίνει και το κρίνει η δικαιοσύνη, το πληρώνει για όλη του τη ζωή. Και φυσικά η κοινή γνώμη έξω μπορεί να ακούει φυλακισμένη. Σας πληροφορώ, κύριε Μουργή, ότι σήμερα η γραμμή του έξω με το μέσα έχει σπάσει. Δεν υπάρχουν μόνο αυτό που λέγαν παλιά οι μεγάλοι εγκληματίες. Δεν πρέπει αυτό το πράγμα στην κοινωνία να υπερισχύει. Είναι και αυτοί οι άνθρωποι, και άμα δεν δίνεις μια δεύτερη ευκαιρία θα ξανακάνει το ίδιο λάθος. Δεν μπορεί να αντιμετωπιζόμαστε σαν τέρατα, γιατί έτσι μας αντιμετωπίζουν, δυστυχώς. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που επιτέλους μας δώσατε και εμάς λίγο, έστω για λίγο, λόγο για να ακουστούμε κι εμείς. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Άτζελα, κάτι θες να πεις? Ναι, πάνω σε αυτά που ακούσαμε από τη Σαββατούλα για το ζήτημα της περίθαλψης. Είναι ένα χαρακτηριστικό, ένα περιστατικό που ενημερωθήκαμε όταν πήγαμε στη Θήβα. Ναι, ήταν η περίπτωση μιας γυναίκας που ξεψύχησε στο υπηρεσιακό τζιπ της φυλακής. Όταν την μετέφεραν, προσπαθούσαν να τη μεταφέρουν στο νοσοκομείο, ένα άθλιο νοσοκομείο στη Θήβα. Η γυναίκα αυτή είχε μεταφερθεί στον Ευαγγελισμό, τη στείλανε πίσω. Γενικά ούτε καν μας πληροφόρησαν από τι έφυγε αυτή η γυναίκα, από τι πέθανε. Δεν είχε καν γνωστούς, δεν είχε συγγενείς να το ψάξουν και δεν έγινε καμία έρευνα στη συνέχεια. Και αυτό γίνεται σε πάρα πολλές περιπτώσεις στην Ελλάδα. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα της υγειονομικής περίθαλψης. Δεν έχουμε χρόνο να μιλήσουμε γι' αυτό. Σωστά. Είναι τεράστιο. Επίσης, μιλώντας για αιτήματα, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια κινητοποίηση των γυναικών. Στις γυναικείες, σωστά. Των γυναικών κρατουμένων στο Κορυδαλό, η οποία έχει να κάνει με την αποσυμφόρηση, γιατί μιλάμε για 100 γυναίκες που μένουν σε ένα χώρο για 60
Και διεκδικούν τον κάτω όροφο, ο οποίος στην ουσία. Ας πούμε αυτό ακριβώς λοιπόν, ας πούμε αυτό το πράγμα. Ας πούμε λοιπόν να μπούμε στην ουσία ότι υπάρχει ένας έτοιμος, μια έτοιμη νέα πτέρυγα ακριβώς από κάτω, όπου υπάρχουν φυλακισμένοι κρατούμενοι 2 χρυσαυγίτες και κρατάνε μια ολόκληρη πτέρυγα. Ακριβώς. Και ισχυρίζονται ότι θέλουν να χρησιμοποιούν αυτή την πτέρυγα για τις αντρικές φυλακές. Ναι, για δικούς τους λόγους. Θα μπορούσαν λοιπόν οι γυναίκες να κατέβουν κάτω, σωστά, και να ανέβουν με συνθήκες, φαντάζομαι, πια ως νέου κτηρίου, χωροταξικά το λέω. Ναι, και υπάρχουν και ασθενείς ανάμεσα σε αυτές τις γυναίκες που χρειάζονται το δικό τους χώρο. Δεν μπορούν να είναι εκεί. Τώρα, αντί για απάντηση, το Υπουργείο έκανε μεταγωγή σε 30 γυναίκες και τις πήγε στη Θήβα. Δεν γνωρίζουμε το γιατί, αλλά αυτή ήταν η απάντηση σε αυτή την κινητοποίηση. Τη αποσυμφόρηση εννοείς, τη μετέφερε με το αιτιολογικό τη αποσυμφόρηση, ενώ κάτω υπήρχε ο χώρος να λυθεί το πρόβλημα. Ναι. Μάλιστα. Θέλω ένα σχόλιο λοιπόν, Άζελα, με αφορμή τη δικαστική απόφαση της υπόθεσης και τη δολοφονία του Ηλία Καρέλη. Ναι, αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική υπόθεση που δεν την ακούσαμε πουθενά οπωσδήποτε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ούτε θα την ακούσουμε. Είναι πραγματικά. Ναι, γιατί έχουμε ακούσει πολλές φορές για καταγγελίες για βασανιστήρια στις φυλακές και στα κρατητήρια, τα ξέρουμε όλα αυτά. Αλλά η ιδιαιτερότητα που έχει αυτή η περίπτωση είναι ότι τα στοιχεία ήταν αδιάσυστα εδώ πέρα. Ήταν συνταρακτικά δηλαδή. Τα στοιχεία που υπήρχαν που έδειχναν. Ζωντανά πια, τα βλέπαμε όλοι. Τα είδαμε από τα βίντεο όλοι. Τα παίξανε οι ειδήσεις, τα παίξανε τα κανάλια. Ναι, που αποδεικνύανε ότι τα βασανιστήρια αυτά οδήγησαν και στο θάνατο του ανθρώπου. Σωστά. Που ουσιαστικά με την απόφαση του δικαστήριου μας είπε ότι μπορεί να έγιναν όλα αυτά βασανιστήρια, αλλά ο άνθρωπος αυτός πέθανε γιατί είχε την καρδιά του. Σωστά. Το πήγαινε τελώς παράλογο. Και ο ιατροδικαστής που είχε εξετάσει τον Καρέλη μετά το θάνατό του είχε διαπιστώσει, είχε πει ο ίδιος ότι οφειλόταν στα βασανιστήρια ο θάνατος, το οποίο το ανέρεσε μετά. Σωστά, στο δικαστήριο. Αυτά είναι δηλαδή εξωφρενικά πράγματα. Και δεν θα τιμωρηθούν τελικά οι υπεύθυνοι για αυτό το θάνατο. Θέλω να μου πεις, υπάρχουν κάποια προγράμματα εκπαίδευσης, επανένταξης, απασχόλησης, είτε σε αντρικές είτε σε γυναικείες φυλακές? Υπάρχει και κάποιο γενικότερο πρόγραμμα εκπαιδευτικό? Άλλο ένα τεράστιο ζήτημα. Υπάρχουν κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα, δεν υπάρχουν σε όλες τις φυλακές. Υπάρχουν τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, όχι σε όλες τις φυλακές πάλι. Υπάρχουν προβλήματα με τους ανθρώπους που θέλουν να διαβάσουν, να μελετήσουν για να μπουν σε ανώτερες σχολές. Είναι άνθρωποι που πάνε στο Λύκειο και θέλουν να δώσουν εξετάσεις. Δεν υπάρχουν χώροι για να... Καταλαβαίνουμε το περιβάλλον της φυλακής δεν είναι το κατάλληλο για να μελετήσει ένας άνθρωπος. Δεν υπάρχει καμία υποστήριξη από το Υπουργείο σε αυτό το πράγμα. Ούτε καν να τοποθετηθούν στο ίδιο κελί, ας πούμε, οι κρατούμενοι για να μπορούν να μελετούν. Επίσης υπάρχει ένα κίνητρο ευεργετικού υπολογισμού στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας και μετά υπάρχει πάλι όταν θα μπουν σε ένα ανώτερο ίδρυμα. Σωστό. Υπάρχει ένα κενό όταν φοιτούν στο Λύκειο. Δηλαδή οι άνθρωποι που είναι στο Λύκειο δεν έχουν ευεργετικό υπολογισμό. Δηλαδή δεν τους δίνει και ένα πρόσθετο κίνητρο για να πάνε. Και καταλαβαίνουμε βέβαια πόσο σημαντικό είναι για την επανένταξη των ανθρώπων αυτών. Ουσιαστικά μιλάμε για το κομμάτι αυτό της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, το οποίο είναι κενό. Υπάρχει ένα τεράστιο κενό και αυτό περιγράφει. Ναι. Θα μας πείτε λοιπόν, παιδιά, πώς μπορεί κάποιος να έρθει σε επαφή με την πρωτοβουλία? Πού σας βρίσκει, πώς σας βρίσκει? Ναι. Η πρωτοβουλία, δεν ξέρω αν το είπα στην αρχή, λειτουργεί με γενική συνέλευση. Οι αποφάσεις λαμβάνονται μέσα σε μια γενική συνέλευση. Βρισκόμαστε κάθε δεύτερη Πέμπτη στην Τζαμαδού 13, στο στέκι μεταναστών. Μπορεί όποιος θέλει να μπει και στην ιστοσελίδα μας το keli.gr, μπορεί να βρει το τηλέφωνό μας εκεί, να επικοινωνήσει μαζί μας. Και γενικά εκεί μπορεί να βρει και οποιαδήποτε άλλα, τις ανακοινώσεις μας και πληροφορίες για όλα τα θέματα που έχουμε εκεί πέρα. Στέλιο, θες να κάνεις ένα κλείσιμο εσύ λοιπόν, με αυτά που ακούσαμε, με βάση αυτή την εμπειρία πια και μέσα από το στούντιο τη συνολική? Γενικά ακούσαμε μια πραγματικότητα και από την σύντροφό μου και από τον κρατούμενο από το κολαστήριο, που είναι πραγματικά κολαστήριο. Ο άνθρωπος είπε πάρα πολλά σοβαρά ζητήματα
Και θεωρώ ότι... Υπάρχει μια επαφή πρωτοβουλίας και κολαστερίου Άντζελα? Υπάρχει μια τέτοια επαφή ή όχι? Αυτή τη στιγμή όχι. Όχι. Θα θέλαμε, σκέφτεστε να έρθετε σε μια... Ναι. Μάλιστα. Και αυτό που πρέπει να βγει γενικά προς τα έξω είναι ότι τόσο για τις μητέρες, ας πούμε, δεν ζητάμε την απελευθέρωσή τους. Προτείνουμε άλλες μορφές έκτησης ποινής όσον αφορά το βέλτιστον του παιδιού. Αυτό δηλαδή που έγραφε και το ίδιο το νομοσχέδιο. Και γενικά αυτό που είπα και πριν, ότι όσο το Υπουργείο αδιαφορεί, τόσο εμείς αδυναμώνουμε τον αγώνα. Τόσο μέσα από τις φυλακές, όσο και έξω από τις φυλακές. Αυτό το πράγμα θα κερδιθεί, πρέπει να κερδιθεί και δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε πίσω σε τίποτα. Είναι κάτι που θα το φτάσουμε μέχρι το τέλος, μέχρι δηλαδή τα φυλακισμένα παιδικά πρόσωπα να αποκτήσουν ξανά το χαμόγελό τους. Γιατί αυτό που συντελείται είναι πραγματικά μια βαρβαρότητα. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Άντζελα, ήθελες να προσθέσεις κάτι? Πες το. Εδώ ακούγονται όλα. Το ραδιόφωνο είναι ελεύθερο. Δεν κόβουμε κανέναν. Όχι, απλά ήθελα να πω ότι πρέπει να σταματήσουν οι φυλακές να είναι τιμωρητικές, να είναι εκδικητικές. Δηλαδή υποτίθεται ότι η φυλακή είναι μόνο για να στερεί την ελευθερία. Αυτή είναι η μοναδική λειτουργία που θα έπρεπε να έχει, αλλά εδώ βλέπουμε ότι οι φυλακές εκδικούνται τους κρατούμενους. Και θέλουμε να τελειώσει αυτό. Να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εσείς μένετε συντονισμένοι στην συχνότητα της Ερτόπινης 106,7. Ακολουθεί η εκπομπή Metal Zone. Στην επιμέλεια του ήχου να θυμίσω ήταν ο Βαγγέλης Μπίσπας. Στο μικρόφωνο Γιώργος Μουργής. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Όταν χαράζει ο πρώτος στεναγμός, βγαίνει από τα πιο σφιγμένα χείλη, σαν πεταλούδα στην κάμαρη πετά, ψάχνοντας άνοιγμα να φύγει. Αδύναμος, η χαραυγή θα σε ξεκάνει. Έχει το μύρο, έχει τη σιγαλιά, έχει τον ήλιο τον αλάνι. Ποταμός στις εκβολές του θα προσφέρει